Πρόσφατα αναφερθήκατε στον Αντρέα Μικρούτσικο και είπατε ότι οι μύθοι πρέπει να ξαναμπαίνουν δυνατά στο παιχνίδι. Και εσάς όμως σας θεωρούμε μύθο. Σας ευχαριστώ, δεν μου αξίζει. Δεν ήμουν έτοιμη ψυχολογικά. Πέρασα δύσκολα χρόνια γιατί έχασα την αδερφή μου εδώ και 2 χρόνια. Και αυτό το κομμάτι δεν με άφησε να είμαι έτοιμη να ξαναβγω στα φώτα. Ήθελα μία απομόνωση ακόμα. Είχατε μια συστολή για μια κάτι. Μια συστολή για τη χαρά και για το γέλιο. Your face and familiar θα πηγαίνατε Κρητική Επιτροπή. Βεβαίως και θα πηγαίναμε, μεγάλη μου χαρά. Σας έχουν κάνει πρόταση. Μου έχουν κάνει και το συζητάμε. Και ο Αλέξ τώρα χλείστης ο Γιώργος. Βλέπετε Survivor. Εγώ βλέπα το πρώτο που ήμουν φαν με Ντάνο. Όπως μου άρεσε και το Next Top Model. Είχαμε εξαιρετικά reality φέτος. Εκτός τον Bachelor που δεν ήθελα να το βλέπω καν. Μιας δεν το αντέχω. Δεν το αντέχω. Μη με ρωτήσεις, θα μου σου δεν το αντέχω. Δεν μπορεί οι γυναίκες να συμπεριφέρονται έτσι. Με τον κύριο Γκλέτσο, επειδή έχετε πάρα πολύ καλές σχέσεις, έτυχε να σας καλέσει και να σας πει «Βρε Βάνα μου, ο Παναγιώτης ο Βασιλάκος με στηρίζει, είμαστε γνωστοί. Μήπως να μην λες τόσο άσχημα λόγια για τον Μπάτσελο». Κοίταξε, θα τα άκουγε κι αυτός αν μου το έλεγε αυτό, γιατί εγώ δεν καταλαβαίνω από αυτά. Καταρχάς, ο Παναγιώτης ο Βασιλάκος ήταν εξαιρετικό στο παιδί. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Εμένα με ενοχλεί η ιδέα. Πώς και ο βαρύς ο Κοψιδάς παρόλα αυτά μένει κοντά στον Πάνο Καλίδη. Στο Survivor υπάρχουν φίλοι σας, υπάρχουν γνωστοί που είναι στο φετινό. Βέβαια, υπάρχει ο Γιώργος ο Κοψιδάς. Στο παιχνίδι ο Γιώργος έχει μια αυθεντικότητα και υπάρχει και ένας συνεργάτης μας, ο Σημακόπουλος ο Γιώργος, ένας κούκλος που είναι και είναι και εξαιρετικό παιδί γιατί μας δίνει εδώ, πάντα συνεργαζόμαστε πολλά χρόνια. Εσύ τι με κοιτάς, ε? Θα μπαίνατε στις άγριες μέλης αν σας δινόταν η ευκαιρία. Όχι, δεν θα κάνω σύριαλ, όχι. Το όνειρό μου είναι να ξαναβγω στο σινεμά και να κάνω θέατρο. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στο μεγάλο τελικό του πιο φαντασμαγορικού σοου της ελληνικής τηλεόρασης. Είστε έτοιμοι δηλαδή για το νούμερο 3, τζάστετε ο Βαστρία να έρθει ο Νίκος να σας κάνει πρόταση. Κοιτάξτε, μόνο αν με βάλει Κρητική Επιτροπή. Μα η Κρητική Επιτροπή είναι κλειστή. Δεν με ενδιαφέρει να την κλείσει πενταπλή, δεν μου είναι αδιάφορο. Ο Νίκος Γκοκλώνης. Συνέβη κάτι προχθές. Υπήρχε ένας μεγάλος κομμωτής της Αλίκης Βουγιουκλάκη. Τα τελευταίο καιρό έχει καρκίνο στο κεφάλι και στο δέρμα. Προσπαθούσαμε όλοι να βοηθούσαμε, δεν ήταν εύκολο. Όλοι είμαστε δύσκολα. Παίρνω τον Νίκο τηλέφωνο. Του λέω: Νίκο, σε παρακαλώ, έχεις κάνει τόσα. Βοήθησε αυτόν τον άνθρωπο. Μου είπε: πες του να με πάρει και να μου στείλει το λογαριασμό. Με πήρε αυτός ο άνθρωπος σήμερα. Έκλαιγε.